10 χρόνια ανωδικής πορείας, 100 πόλεις και πολύ περισσότεροι πελάτες αποδέκτες σε όλη την Ελλάδα. Μία εταιρεία. Splash Διαφημιστική. Ολοκληρωμένες διαφημιστικές υπηρεσίες. Ραδιοφωνικά σποτ, κάρτες, μακέτες, έντυπα, φυλάδια, εταιρική ταυτότητα, μεταδόσεις σε ραδιόφωνα, καταχωρήσεις σε εφημερίδες και περιοδικά, διαφημιστικά δώρα. Splash Διαφημιστική. Διαφήμιση, επικοινωνία, μάρκετινγκ. Περεβού 17, Τρίκαλα. Τηλέφωνο 24310 31666. Splash Διαφημιστική. Η δύναμη της ιδέας. Η επιχείρηση Splash Διαφημιστική Χρήστος Γούλας ενισχύθηκε από την Ευρωπαϊκή Ένωση και το Ελληνικό Δημόσιο για την υλοποίηση του έργου Ενίσχυση ανταγωνιστικότητας πολύ μικρών επιχειρήσεων παροχής υπηρεσιών στα πλαίσια του τρίτου κοινοτικού πλαισίου στήριξης.